δεξιά έχουμε το κυκλωματικό διάγραμμα του μετατροπέα διαδοχικής προσέγγισης και αριστερά έχω φτιάξει ένα flow chart, ένα διάγραμμα ροής, όπου φαίνεται η λειτουργία που επιτελεί. Σε αυτό το σημείο είναι η τάση εισόδου, είναι το αναλογικό μέγεθος που θέλουμε να μετατρέψουμε σε ψηφιακό, εδώ εισέρχεται. Ακολουθεί το κύκλωμα δειγματοληψίας και συγκράτησης που είναι ο πυκνοτής με το διακόπτη που είδαμε ήδη. Ακολουθεί ένας συγκριτής. Και εδώ θυμίζω ότι ένας συγκριτής όταν έχει θετικότερη την μη αναστρέφουσα είσοδο από την αναστρέφουσα, εμφανίζει λογικό 1 στην έξοδο, και όταν συμβαίνει το αντίθετο, δηλαδή η αναστρέφουσα είσοδος είναι θετικότερη από την μη αναστρέφουσα, τότε εμφανίζεται λογικό 0. Εδώ πάνω βλέπουμε τον καταχωρητή διαδοχικής προσέγγισης και στη μέση έχουμε ένα digital to analog converter, δηλαδή ένα ψηφιακό σε αναλογικό converter. Πώς λειτουργεί το όλο θέμα? Και εδώ έχουμε μια τάση αναφοράς. Πώς λειτουργεί το όλο θέμα? Βλέπουμε δύο ανισώσεις εδώ κάτω. Τι μας λένε αυτές οι ανισώσεις? Όταν η τάση εισόδου είναι μεγαλύτερη ή ίση από το αναλογικό ισοδύναμο που δημιούργησε το DAC, αυτό δημιουργεί ένα αναλογικό ισοδύναμο μιας ψηφιακής λέξης στο 10 bits, το οποίο εμφανίζεται υπό τη μορφή με τη συντομογραφία που έχω γράψει εδώ, VDAC. Όταν λοιπόν αυτό, η τάση εισόδου, είναι μεγαλύτερη ή ίση από τη VDAC, τότε το most significant bit παραμένει 1. Όταν η τάση εισόδου είναι μικρότερη από τη VDAC, τι έχουμε? Έχουμε το MSB να γίνεται 0. Και για να γίνω πιο αναλυτικός, αρχικά όταν ξεκινάει τη λειτουργία του ο μετατροπέας, γίνεται μία εγγραφή μιας μονάδας εδώ, στη 10η θέση, στο bit 9, γιατί η αρρύθμιση ξεκινάει από το bit 0. Εδώ έχουμε τα LSB, το LSB και εδώ έχουμε το MSB. Εδώ είναι το λιγότερο σημαντικό ψηφίο, το bit 0, και εδώ είναι το περισσότερο σημαντικό ψηφίο. Πάμε λοιπόν στο περισσότερο σημαντικό ψηφίο, στο bit 9, και γράφουμε μια μονάδα αρχικά. Γίνεται λοιπόν η είσοδος του σήματος στον συγκριτή μας, ο οποίος συγκρίνει την είσοδο με την τάση, με το αναλογικό ισοδύναμο αυτής της ψηφιακής λέξης, η οποία στις υπόλοιπες θέσεις έχει μηδενικά. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Οπότε, αν διαπιστώσει ο συγκριτής ότι η είσοδος ήταν μεγαλύτερη από το αναλογικό ισοδύναμο αυτής της ψηφιακής λέξης, τότε διατηρεί τη μονάδα στο bit 9, στο MSB. Βλέπετε εδώ την ανίσωση. Το MSB παραμένει μονάδα. Αν όμως διαπιστώσει ότι η αναλογική είσοδος ήταν μικρότερη από το αναλογικό ισοδύναμο που παράγει το DAC, της ψηφιακής μας λέξης, τότε διαγράφει τη μονάδα και γράφει ένα 0 εδώ. Και ο κύκλος επαναλαμβάνεται. Ας το δούμε στο διάγραμμα ροής. Εδώ έχουμε την εκκίνηση του προγράμματος. Εδώ έχουμε ένα δείκτη, τον I, ο οποίος παίρνει τιμή 9. Γιατί παίρνει τιμή 9? Διότι αυτός ο δείκτης δείχνει πάντα αρχικά σε αυτή τη θέση. Η επόμενη κίνηση ποια είναι στο πρόγραμμα? Ο καταχωρητής SAR, αυτός εδώ, ο Successive Approximation Register, να πάρει αυτή τη τιμή.
Δηλαδή, παίρνει έναν άσο εδώ, παίρνει μια μονάδα εδώ και όλα τα άλλα, τα υπόλοιπα 9 είναι μηδενικά. Είναι αυτό το νούμερο που βλέπουμε εδώ. Στη συνέχεια έχουμε μια συνθήκη ελέγχου. Εδώ γίνεται ο έλεγχος της ανισότητας. Εάν η τάση εισόδου είναι μεγαλύτερη ή ίση από το VDAC. Είναι. Αν δεν είναι, τότε πάμε στον καταχωρητή ελέγχου, όπου εδώ το νι είναι ο δείκτης στο 9, στη θέση 9, δηλαδή σε αυτή τη θέση, και γράφουμε 0. Αν όμως είναι μεγαλύτερη η τάση εισόδου από την τάση που παρήγαγε το DAC, τότε πηγαίνουμε και αλλάζουμε το δείκτη και πάμε μια θέση πιο κάτω. Το νι ίσον πλην 1 σημαίνει ότι ο δείκτης έγινε 8. Άρα πάμε σε αυτή τη θέση. Τι κάνουμε σε αυτή τη θέση? Ενημερώνουμε τον καταχωρητή, τον SAR, δίνουμε στη θέση νι την τιμή 1. Παρακάτω ακολουθεί νέα συνθήκη ελέγχου. Το νι έχει γίνει 0. Γιατί το ρωτάμε αυτό? Γιατί αν το νι έχει γίνει 0 σημαίνει ότι έχουμε φτάσει εδώ και έχει τελειώσει όλη η ψηφιακή λέξη, οπότε πρέπει να σταματήσει το πρόγραμμα. Θεωρούμε πως δεν έχει γίνει. Γιατί αν έχει γίνει πάμε στο yes και πάμε στο end. Δεν έχει γίνει. Οπότε το πρόγραμμα ξεκινάει πάλι από την πρώτη συνθήκη ελέγχου, έρχεται εδώ πάνω και ελέγχει. Η τάση εισόδου είναι μεγαλύτερη ή ίση από την τάση του DAC. Αν δεν είναι, τότε πάμε στη θέση 8, δηλαδή το νι είναι 8 εδώ μέσα, σβήνουμε αυτό εδώ, τον άσο, και γράφουμε ένα 0. Αν όμως είναι yes, δηλαδή είναι η τάση μεγαλύτερη, τότε αφήνουμε όπως είναι τον άσο, όπως ήταν, μειώνουμε μία θέση τον δείκτη μας, νι ίσον πλην 1, οπότε πάει στη θέση 7, πάει στη θέση 7, ελέγχει αν ο νι είναι, ο δείκτης έχει πάρει την τιμή 0 αν τελείωσε η λέξη, δεν έχει τελειώσει, και ξαναεπαναλαμβάνει το κύκλο. Έρχεται πάλι σε αυτή τη συνθήκη ελέγχου και ελέγχει αν η τάση είναι μεγαλύτερη ή ίση από η τάση εισόδου, αν είναι μεγαλύτερη ή ίση από την τάση, από το ισοδύναμο που παράγει το DAC. Και επαναλαμβάνει το κύκλος μέχρι να συμπληρωθούν και οι 10 θέσεις του καταχωρητή. Όταν συμπληρωθούν οι θέσεις αυτές, πιθανώς θα έχουν τυχαία νούμερα εδώ μέσα, αλλού 0, 1 κτλ. Ας υποθέσουμε ότι είναι αυτή η λέξη, τότε αυτό θα είναι και το τελικό αποτέλεσμα. Αυτό εξάγεται ως τελικό αποτέλεσμα πλέον και είναι το αποτέλεσμα που παρήγαγε ο αναλογικοψηφιακός μετατροπέας, μετατρέποντας ένα αναλογικό μέγεθος σε ψηφιακή λέξη των 10 bit.